Λοιπόν, μια καλημέρα στον κύριο Ανδρέα Δρυμιώτη που μας κάνει έτσι την τιμή να είναι εδώ στην παρέα μας, στο The Citizen. Θα τα πούμε όλα σήμερα. Βασικά θα πούμε αυτά που δεν λέτε στο δημόσιο λόγο σας και σε αυτά που γράφετε στην καθημερινή. Αυτά ξέρω. Ωραία, θα τα πω εγώ λοιπόν, θα τα αποκαλύψω εγώ έτσι. Ωραία. Γιατί εγώ έχω τη χαρά και την τύχη τα πρωινά να πίνουμε καφέ με τον κύριο Δρυμιώτη και με μια έτσι μεγάλη άλλη παρέα, μια πολύ ωραία παρέα, σε αυτή την περίφημη κολόνα του Ντακάπο. Μάλιστα. Ωραία, αρκετές φορές την εβδομάδα πίνουμε τον καφέ μας, κάνουμε τις αναλύσεις μας. Εσύ και αρκετές φορές. Εγώ πάω 5 μέρες την εβδομάδα. Εντάξει, εγώ έρχομαι όσες πιο πολλές φορές μπορώ. Ναι, αλλά για να εξηγούμαστε. Εσύ είσαι που δεν είσαι τακτικός, εγώ είμαι ο τακτικός. Λοιπόν, για κάποιον που δεν ξέρει, αυτή η κολόνα, η περίφημη κολόνα, τι είναι αυτή η κολόνα του Ντακάπο που πολύ έχει γραφτεί και έχει ακουστεί. Κοίτα, πρέπει να ξεκινήσουμε πολύ παλιά. Ο Στάθης που έχει τον Ντακάπο είχε το TOPS πριν από πολλά χρόνια που ήταν το στέκι όλων μας εκεί πέρα. Λοιπόν, μετά άνοιξε τον Ντακάπο και έφτιαχνε τον ωραιότερο καφέ της Αθήνας στο γύρο που δεν ήξερε κάτι να φτιάξει εσπρέσο. Και τρώγαμε μέσα στο TOPS και πήγαμε και πίναμε τον καφέ μας στον Ντακάπο γιατί το TOPS δεν είχε καλό καφέ. Όλα αυτά που σου λέω είναι δεκαετία του 70, 60, δηλαδή πολύ παλιά. Λοιπόν, και έτσι καθιερώθηκε ένα μαγαζί με πολύ καλό καφέ, στο οποίο μαζεύονται, ερχόντουσαν κατά καιρούς διάφοροι. Ο πρώτος μεγάλος ο οποίος καθιέρωσε, αν θέλεις, το τέτοιο, ήταν ο Σταύρος ο Ψυχάρης. Ο αείμνηστος Ψυχάρης, αείμνηστος, πάντως είχε και αυτός την παρέα του. Ο Νίκος ο Κακαουνάκης, όλοι αυτοί καθόντουσαν στην κολόνα. Τώρα την έχω κληρονομήσει εγώ την κολόνα. Συγγνώμη, αυτοί κάθονταν στην κολόνα. Για να κάτσει κάποιος μαζί τους, τι διαπιστευτήρια έπρεπε να. Έπρεπε να τον καλέσουν αυτοί. Έπρεπε να τον καλέσουν. Βέβαια δεν είναι. Είναι, πώς το λέει, κατόπιν προσκλήσεως η κολόνα. Δεν είναι όποιος θέλει κάθεται. Λοιπόν, και πρέπει να είναι και ολίγοι και εκλεκτοί. Για να είναι η παρέα διευρύνεται κατά καιρούς, αλλά έχει ένα στενό πυρήνα, ο οποίος είναι σχεδόν καθημερινός. Οι οποίοι επαγγελματικά τι κάνουν στη ζωή τους? Όλοι δουλεύουν εκτός από μένα. Εγώ πλέον είμαι συνταξιούχος, αλλά συνταξιούχος στην ενεργεία γιατί όπως ξέρεις γράφω κάθε εβδομάδα στην Καθημερινή, που είναι μια εξαιρετική απασχόληση, όχι μόνο γιατί με κρατάει σε γρήγορση, αλλά όσο και να ακούγεται περίεργο, έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου και τελικά αυτό που έχει μείνει είναι τα άρθρα μου στην Καθημερινή. Λοιπόν. Εντάξει, είναι και ας το πούμε και τα πιο πρόσφατη ενασχόληση. Τι πρόσφατη, ξέρεις από πότε είναι? Το 12. Συγγνώμη, ο κόσμος σας ξέρει ως ο σοφός των εκλογών, ο γκουρού των εκλογών κτλ. Λοιπόν, τελικά η αναγνώριση γίνεται λόγω της τηλεόρασης, αλλά όλοι μου μιλάνε για τα άρθρα. Ναι. Στα οποία αυτά άρθρα με τι καταπιάνεστε κάθε φορά? Κοίτα, καταρχήν όπως ξέρεις, εγώ δεν είμαι δημοσιογράφος, ούτε μετέχω ας πούμε στις σκέψεις που γίνονται στην Καθημερινή. Λοιπόν, εγώ βρίσκω τα θέματα μου από αυτά που διαβάζω. Ναι. Δηλαδή από την καθημερινότητα. Συνήθως, άμα βρω το ερέθισμα, από εκεί και πέρα είναι πολύ εύκολο να γράψω ένα κείμενο, δηλαδή το οποίο είναι ένα κείμενο μεγάλο, 1200 λέξεις. Δεν είναι μικρό το. Μου έχει δώσει πολύ χώρο η εφημερίδα και πραγματικά την ευγνωμονώ γι' αυτό, γιατί είναι πολύτιμος και ο χώρος της εφημερίδας. 1200 λέξεις είναι τα 3/4 της σελίδας. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλο. Επειδή εγώ διαβάζω τα άρθρα και όντως καταπιάνεστε με την καθημερινότητα και με τα παράδοξα κιόλας της καθημερινότητας και με τα παράδοξα και του δημοσίου σε πολλές περιπτώσεις. Κατά κύριο λόγο, γιατί προσπαθώ με την εμπειρία που έχω αποκτήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια ενασχολούμενος με ό,τι μπορεί να φανταστείτε στο δημόσιο, να επισημάνω ορισμένα πράγματα, ελπίζοντας ότι και κάτι έχουμε καταφέρει. Ειλικρινά σου λέω, έχουν γίνει ορισμένα πράγματα. Έχετε γράψει ποτέ κάτι που να το έχουν πάρει, να το έχουν διαβάσει οι κυβερνώντες, ξέρω εγώ, και να το έχουν αρπάξει και να έχουν λύσει ένα ζήτημα? Ναι. Το ζήτημα
περήφανος που τα διαβατήρια που λήγανε κάθε 5 χρόνια λήγουν τώρα κάθε 10 χρόνια, διότι εγώ το ανέδειξα σαν θέμα. Συγγνώμη, αυτό το γράψατε σε άρθρο? Όχι μόνο το έγραψα, επεσήμανα ότι σε όλη την Ευρώπη είναι 10 χρόνια, γιατί εμείς αναχρονιστικά να έχουμε 5 χρόνια εδώ πέρα. Και αυτό το ήταν, λοιπόν, πήγε πιο ψηλά, συζητήθηκε και σε κάποια στιγμή πήραν την απόφαση να είναι 10 χρόνια, το οποίο και λεφτά γλιτώνει στους πολίτες και την ταλαιπωρία, αντί για κάθε 5 χρόνια, κάθε 10 χρόνια είναι τα μισά διαβατήρια της ζωής σου. Αυτόν τον τρόπο. Ναι. Αλλά και χρήματα, γιατί κοστίζει αυτό. Δεν γράφετε κανένα άρθρο να αυξηθούν οι μισθοί? άμα σας παίρνουν τις μετρητής. Έχω γράψει και γι' αυτό, με την έννοια του ότι εάν τυχόν να αυξηθεί ο τρόπος με τον οποίο θα αυξάνει η οικονομία είναι. Εμένα δεν με απασχολεί η ανισότητα, που όλοι μιλάνε για ανισότητα. Από τον καιρό που κατέβηκε ο άνθρωπος στη γη, ανισότητες υπάρχουν. Και μάλιστα ο Αριστοτέλης λέει κάτι πολύ σωστό, το ότι είναι πολύ μεγάλο λάθος να αντιμετωπίζεις σαν ίσους τα άνισα. Ναι. Είναι Μάλιστα. πολύ μεγάλο λάθος. Το Αριστοτέλη δεν είναι δικό μου αυτό. Λοιπόν, εάν δημιουργείται πλούτος, έστω και αν ο πλούτος πάει, ας πούμε, σε λίγους, αυτό το πράγμα ανεβάζει τον πλούτο της χώρας. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο το ότι όσο πιο πολλοί δισεκατομμυριούχοι γίνονται στην Αμερική, τόσο πιο πολύ πλουταίνει η χώρα και πλουταίνουν και οι άνθρωποι. Λοιπόν, με αυτή την έννοια ότι εγώ έχω γράψει πολλές φορές για πράγματα τα οποία δεν τα εκμεταλλευόμαστε, που θα αύξηναν τον πλούτο της χώρας. Για παράδειγμα, είμαι σαφώς εναντίον της οποιαδήποτε κρατικής επιχείρησης. Το κράτος πρέπει να περιοριστεί στα απολύτως απαραίτητα, τα οποία δεν μπορεί να κάνει κάποιος άλλος. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ασφάλεια, λεωφορεία. Τι? Λεωφορεία. Λεωφορεία όχι. Τα λεωφορεία είναι ωραίο θέμα. Πολύ ωραίο θέμα. Τα λεωφορεία στην Ελλάδα. Τα λεωφορεία είναι κρατικά, γι' αυτό το λέω. Τα λεωφορεία στην Ελλάδα ήταν ιδιωτικά από το 1900 μέχρι το 1976. Πολύ λίγοι το θυμούνται αυτό. Τότε αφού θες να σου πω και βγάζαμε τη μισθοδοσία των εχτέλ λεγόντουσαν τότε, και στο τέλος του χρόνου η εταιρεία δική σας. Δεν ήταν δικιά μου η εταιρεία, εγώ τη διεύθυνα. Λοιπόν, η εταιρεία ηλεκτρονική διευθυντήρια δοξιάτη, και βγάζαμε και τη μισθοδοσία των εχτέλ και βγάζαμε και τα μερίσματα των λεωφοριούχων και τους τα τύπωνα σε μεγάλα αυτά τα χαρτιά, κάτι σαν, πώς το λένε, σαν δίπλωμα. Ερχόντουσαν λοιπόν κάθε χρόνο και έλεγε ο τάδε που είχε μισό λεωφορείο δικαιούται ύστερα από τόσα να πάρει τόσα λεφτά, και έβλεπες τη χαρά. Λοιπόν, τότε λοιπόν που ήταν ιδιωτικά τα λεωφορεία, τα γλύφαν. Ο οδηγός ήταν ο ιδιοκτήτης, είτε μισού λεωφορείου είτε ολόκληρο. Έβαζε και εις πράκτορα ένα συγγενή του, ούτως ώστε να είναι. Ήξερε ότι είναι δικό του και το πρόσεχε. Όχι μόνο ήξερε ως ιδιοκτησία του. Μα δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς ήταν τα λεωφορεία τότε. Ήταν κυριολεκτικά, ήταν σαλόνια. Δηλαδή ο άλλος, επειδή ήταν δικό του το όχημα, το πρόσεχε. Λοιπόν, άρα βλέπουμε το ότι τα κάναμε κρατικά, και τι κάναμε. Δεν είναι οι συγκοινωνίες μας όπως πρέπει. Ναι. Λοιπόν, αυτοί φροντίζαν να ανανεώνουν το στόλο τους, γιατί όπως καταλαβαίνεις υπήρχε ο ανταγωνισμός μεταξύ. Δεν είχε κανένας πολλά λεωφορεία, άντε να έχει ένα ή μισό. Και όλοι αυτοί συνεργάζονταν. Για κάποια άλλα πράγματα οι ενστάσεις είναι συγκεκριμένες. Δηλαδή, ξέρω εγώ, το νερό δεν μπορεί να το ιδιωτικοποιήσεις. Δεν είμαι βέβαιος, γιατί τι εννοεί να το την υγεία δεν μπορεί να την ιδιωτικοποιήσεις. Και όμως δεν έχουμε και ιδιωτικά και κρατικά. Ναι, άλλο να έχεις παράλληλα και άλλο να μην έχεις καθόλου. Ναι, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Το κράτος, επειδή δεν υπάρχει η λογοδοσία η οποία υπάρχει στον ιδιωτικό τομέα, είναι βέβαιο ότι κανένας δεν ενδιαφέρει. Βλέπεις, εδώ βρισκόμαστε σε ένα στούντιο. Αυτό το στούντιο ανήκει σε κάποιον. Εάν λοιπόν ένας από αυτούς αρχίζει να κάνει, θα τον διώξει. Εάν λοιπόν γίνει στο δημόσιο το αντίστοιχο, δεν μπορεί να τον διώξει. Άρα. Ναι. Ναι, εντάξει, ναι, θα έπρεπε να υπάρχει μεγαλύτερη λογοδοσία και έλεγχος και αξιολόγηση. Όχι, έλεγχος και αξιολόγηση, η οποία
η οποία και να είναι και αποτελεσματική. Λέγεται ότι στο management, αν δεν μπορείς ούτε να προσλάβεις ούτε να απολύσεις, ποιο είναι το νόημα του management. Ναι. Δεν μου λέτε τώρα κάτι, επειδή πια σοβαρέψαμε πολύ τη συζήτηση, αλλά είναι ωραία αυτά. Έχετε ένα πάθος. Μου το έχουν πει πάρα πολύ, το έχω δει και εγώ, έτσι είμαι αυτόπτης μάρτυρας. Με τα ανέκδοτα. Πού κολλάει τώρα οι ευρωεκλογές, οι εθνικές εκλογές, οι κάλπες, οι μετρήσεις, τα νούμερα, οι αριθμοί με τα ανέκδοτα. Λοιπόν, πώς δεν κολλάνε. Όταν λέω για πάθος, λέω πάθος, έτσι. Λοιπόν, πάθος. Λοιπόν. Πάει κάποιος, ήθελε να αγοράσει ένα παπαγάλο. Ναι. Για να δεις που κολλάνε, στη συζήτηση. Μπαίνει μέσα στο είχε που πουλάει παπαγάλο. Βλέπει 3 παπαγάλους, λέει ποιος είναι ο πιο φτηνός που έχεις, του λέει αυτός εκεί πέρα, πόσο κάνει, 1.000 ευρώ. 1.000 ευρώ με ένας παπαγάλος, του λέει. Γιατί λέει, τι κάνει παπαγάλο. Λέει αυτός ο παπαγάλος του δίνει σε ένα χαρτί με χειρόγραφα και κάθεται στο PC και στο γράφει σε Word. Μπράβο, λέει. Ο άλλος λέει, ο άλλος κάνει 2.000. Και τι κάνει αυτός που κάνει 2.000. Του λέει αυτός εκτός από Word ξέρει και Excel. Ναι, ο παπαγάλος. Ο παπαγάλος. Και του δίνεις εκεί πέρα κάτι τέτοιο, σου κάνει τις φόρμουλες, τα κάνει όλα. Με τα δαχτυλάκια του. Ο τρίτος κάνει 10.000. 10.000 ο παπαγάλος λέει τι κάνει. Άκουσε μας που του λέει. Ούτε εγώ έχω καταλάβει τι κάνει, αλλά οι άλλοι δύο το φωνάζουν αφεντικό. Λοιπόν, νομίζω ότι σου απάντησα και για το δημόσιο. Ωραία. Η ενασχόληση τώρα με τις εκλογές πώς προέκυψε. Τι φάινη ιδέα είχατε. Πότε ήταν η πρώτη χρονιά που ασχοληθήκατε. Το 81. Ναι, αλλά θα μου επιτρέψεις να σου πω ότι ήμουν τόσο άσχετος με τα πολιτικά πριν από το 81 που έχω κάνει τη μεγαλύτερη γκάφα στη ζωή μου. Πριν τις εκλογές. Πριν τις εκλογές, την οποία και δεν τρέπομαι να την εξομολογηθώ. Το 1977 ο Μακαρίνης ο Μπακογιάννης, ο Παύλος, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος και μπροστά από την εποχή του, σαν δημοσιογράφος έψαχνε, πήρε διάφορες εταιρείες για να δει αν υπήρχε δυνατότητα να χρησιμοποιηθούν ηλεκτρονικοί υπολογιστές για τα αποτελέσματα των εκλογών. Πήρε και το δικό μας το γραφείο, εγώ τότε ήμουν τεχνικός διευθυντής το 1977 και μου πέρασαν το τηλέφωνο σε μένα και μου λέει εδώ ο Παύλος Μπακογιάννης, ενδιαφέρομαι για το τέτοιο, η εταιρεία σας είναι μεγάλη, θα μπορούσατε να αναλάβετε κάτι τέτοιο. Του λέει κοιτάξτε να δείτε, για να αναλάβει κάποια επιχείρηση κάτι τέτοιο πρέπει να έχει ένα μεγάλο αξιόπιστο σύστημα. Εμάς το δικό μας το σύστημα τότε που είχαμε στην εταιρεία δεν ήταν. Και του λέω το τελευταία τεχνολογίας αξιόπιστο σύστημα που εγκαταστήσαμε είναι στην ΚΙΠ, στην Κεντρική Υπηρεσία Πληροφοριών. Γυρίζει και μου απαντάει, κύριε Δρυμιώτη μου, πρέπει να του πέσει το ακουστικό από το χέρι και γυρίζει και μου λέει, κύριε Δρυμιώτη μου λέει, είναι λίγο, δεν φαίνεται πολύ λογικό να βγαίνουν τα αποτελέσματα των εκλογών από την ΚΙΠ. Προφανώς. Για να καταλάβεις πόσο άσχετος ήμουν. Την πήρατε τη δουλειά. Ποια δουλειά, το 1977, όχι παιδί. Την πήρατε όμως το 81. Λοιπόν, τώρα το τι έγινε το 1977 είναι χαρακτηριστικό. Λοιπόν, δεν ήταν ο Μπακογιάννης, αλλά τότε υπήρχε η ΕΝΕΔ, θυμάσαι, η ΕΡΤ και η ΕΝΕΔ. Η ΕΝΕΔ είχε έρθει σε συμφωνία με μια εταιρεία, εγκατέστησε ένα μικρό κομπιούτερ στο Υπουργείο Εσωτερικών, μου είχε στην πλατεία Κλαθμόνας, παρουσιάστηκε ο διευθυντής της εταιρείας, δεν θέλω να πω το όνομα της εταιρείας γιατί ήταν μεγάλη αποτυχία, περήφανος ότι απόψε τα αποτελέσματα θα βγουν γρήγορα γιατί έχουμε ηλεκτρονικούς υπολογιστές, ξέρεις, δόθηκε και η δέουσα δημοσιότητα, αρχίσαν να έρχονται τα αποτελέσματα, ανακοίνωση από τους υπολογιστές και σε λιγότερο από μισή ώρα κατάλαβαν ότι από λάθος σχεδιασμό, δεν ήταν τα κομπιούτερ, ο σχεδιασμός ήταν λάθος, ήταν μαϊμού τα αποτελέσματα που βγαίναν και γυρίσαν... Κατέρευσε το σύστημα. Όχι, γυρίσαν στις μανιβέλες. Όταν λέμε μανιβέλες, είχαν αριθμομηχανές με μανιβέλες, όχι ηλεκτρονικές. Μανιβέλα. Λοιπόν. Τώρα αυτό είναι η ιστορία. Ο Καραμανλής το 1977 σχημάτισε η κυβέρνηση την Παρασκευή μετά την Κυριακή. Πολύ λίγοι το θυμούνται αυτό, γιατί δεν είχε αποτελέσματα, ειδικά ψήφου.
Εν ώψη αυτή τη αποτυχία, ο Καραμανλής τότε ήταν υπουργός εσωτερικών ο Χριστόφορος ο Στράτος, και ο Καραμανλής δεν ξέρω πόσοι τον θυμούνται, εσείς οι νέοι αποκλείεται να θυμάστε, δεν ήταν άνθρωπος ο οποίος κουβέντιαζε ένα θέμα. Έλεγε, θέλω να μπουν κομπιούτερ στις εκλογές. Τελείωσε αυτό. Τελεία. Κόφτε το λαιμό σας. Αυτός ήταν ο Καραμανλής. Λοιπόν, και έκανε ένα διαγωνισμό του Υπουργείου Εσωτερικών για πινακοποίηση των αποτελεσμάτων. Δηλαδή ζητούσε κάτι πολύ απλό. Εγώ το είδα σαν ευκαιρία. Δηλαδή, κυριολεκτικά αγοράσαμε το έργο. Ο προϋπολογισμός του έργου ήταν 2 εκατομμύρια δραχμές και μας κόστησε 5. Αλλά μας καθιέρωσε σαν εταιρεία πολύ σοβαρή. Ήταν εξαιρετική επιτυχία. Τι κάναμε, αντί να πάμε να κάνουμε πινακοποίηση και να βγάζουμε αποτελέσματα σε ένα χαρτί και να τα εκφωνεί κάποιος, συνδέσαμε όλο το σύστημα σε online real time, σε πραγματικό χρόνο και online, που ήταν για την εποχή εκείνη 81 μεγάλο επιχείρημα, δύσκολο επιχείρημα. Δηλαδή το κέντρο τύπου ήταν στη Μεγάλη Βρετανία, ακόμα και οι ξένοι δημοσιογράφοι που είχαν έρθει έγραφαν διθυραμβικά σχόλια για το πώς μια μικρή χώρα η οποία έκανε εκλογές κυριολεκτικά, όχι ευρωπαϊκού επίπεδου, αλλά πώς να σου πω. Και μετά κάνετε όλες τις εκλογές. Και μετά έγιναν όλες. Ήταν τόσο μεγάλη επιτυχία. Πρώτα, για να μπορεί να κρίνει την επιτυχία, ήταν το γεγονός ότι πριν από τις 9.30 ώρα ο Ράλης συνεχάρει τον Ανδρέα Παπανδρέου. Δηλαδή, και ξεχύθηκε ο κόσμος τότε, έγινε ο χάρτης πράσινος για... Είχαμε και αυτό την... πώς θα είναι ο χάρτης, ναι. Πρώτη φορά έβλεπε ο κόσμος να ζωγραφεί. Από τότε έχει μείνει αυτό, ότι ο χάρτης βάφτηκε μπλε, πράσινος. Από τότε, από το 81. Ήταν η πρώτη φορά που βλέπανε γραφικό και με χρώμα το πιο πολλές τηλεοράσεις ήταν ασπρόμαυρες και είχαμε διάκριση μεταξύ του μπλε και του τέτοιου. Αλλά όσοι είχαν έγχρωμες τηλεοράσεις, αν μπει στα σχόλια των εφημερίδων, τα οποία ορισμένα έχω μεταφέρει στο βιβλίο, θα δεις ότι ήταν διθύραμβοι τότε. Δηλαδή, και τότε πιστεύω ότι βοηθήσαμε την πληροφορική στη χώρα, γιατί ο κόσμος κατάλαβε τι εστί κομπιούτερ. Δηλαδή το είδε σε μια πρακτική εφαρμογή. Ναι. Άλλο πράγμα να μιλάς και να δεις το κομπιούτερ, και άλλο πράγμα να καταλάβεις, κοίταξε να δεις ένα πράγμα που εγώ καθόμουν μέχρι τις 6 το πρωί για να καταλάβω ποιος κερδίζει και ποιος χάνει. Τα είχα όλα μπροστά μου, δηλαδή οθόνες εκεί πέρα, περιφέρειες. Δεν μου λέτε, επειδή το έχω απορία, κανένα άλλο πάθος έχετε στη ζωή σας? Δηλαδή πέρα από τους αριθμούς, τις εκλογές, να γράφετε το άρθρο σας, να πίνετε τον καφέ στην κολόνα κτλ. Πολλά πάθη έχω, αλλά θα τα αποκαλύψω. Τα ανέκδοτα τα πάμε. Ωραία, είναι ένα... Διαβάζω πολύ. Όσο και σου κάνει εντύπωση. Έχω την εντύπωση ότι ο άνθρωπος γερνάει όταν σταματήσει να μαθαίνει. Ναι. Δεν έχει καμία σχέση με την, με την ηλικία. Είναι χαρακτηριστικό το ότι εάν τις ανθρώπους που έχουν πραγματικά γεράσει το βλέπουν στην τηλεόραση να συμβαίνει ένα γεγονός και σου λέει δεν το πιστεύω, δεν μπορεί να το επεξεργαστεί το μυαλό του. Δεν μπορεί να το επεξεργαστεί το μυαλό του. Γιατί κόλλησε. Στην Κύπρο ήσασταν αντάρτης? Αντάρτης. Τι νομίζω ότι κάναμε εκεί πέρα? Δεν ξέρω, εσείς θα μας πείτε. Όταν με συνέλαβαν δεν έκανα τίποτα. Έγραφα συνθήματα στον τοίχο, πώς το λένε, μοιράζαμε φυλάδια, δεν κάναμε καμιά σοβαρή δουλειά. Και η φυλακή πόσο ήταν? 20 μήνες. 20 μήνες? Κάνατε 20 μήνες φυλακή? Δεν έκανα 20. Αλλά μετά που βγήκα είχα μεγάλη δράση, πολύ μεγάλη δράση, την οποία την περιγράφω σε ένα βιβλίο. Είχα αναλάβει, επειδή μ' αρέσει η τεχνολογία, είχα αναλάβει την εκτύπωση όλων των παράνομων εντύπων της ΕΟΚΑ. Βέβαια. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και την καλλιτεχνική επιμέλεια τους. Δηλαδή έκανα και σκίτσα, έκανα και τέτοια. Κατάφερα, είμαι πραγματικά πολύ περήφανος, το 67, 68,
να τυπώσω σε πολυγράφο φωτογραφία. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Ναι. Θυμάσαι πώς δούλευε ο πολυγράφος ή δεν θυμάσαι? Όχι, πώς να το θυμάμαι. Λοιπόν, ο πολυγράφος δούλευε ως εξής. Είχε μια μεμβράνη η οποία είχε κερί, έβγαζε από τη γραφομηχανή την κορδέλα και χτυπούσαν τα γράμματα και δημιουργούσαν κενό στο κερί. Έβαζες αυτή τη μεμβράνη πάνω στο τέτοιο και έμπαινε το μελάνι από εκεί που ήταν τα κενά και τυπωνότανε. Τώρα πώς κατάφερα να βγάλω, να τυπώσω εγώ φωτογραφία μέσα αυτού είναι μια ολόκληρη ιστορία. Βρήκα φιλμ το οποίο είχε τις ιδιότητες της μεμβράνης, όπου το μαύρο άνοιγε τρύπα και το άσπρο έμενε ανέπαφο. Ιστορίες για αγρίους είναι αυτά τώρα. Άμα δεις τη φωτογραφία του Αυξεντίου. Και που το περιγράφετε τώρα είναι πολύ... Άμα δεις τη φωτογραφία του Αυξεντίου που τύπωσα σε φυλάδιο, πραγματικά είναι πολύ περήφανος για αυτή τη δουλειά. Διότι οι Εγγλέζοι ψάχνανε να βρουν ένα, πώς το λένε, με τελευταία τεχνολογία τυπογραφείο. Και όλο αυτό δουλεύαμε σε, πώς το λένε, σε ένα εργοστάσιο ζαχαροπλαστικής, το οποίο τέλειωσε στις 5 η ώρα και πηγαίναμε εμείς στις 8 η ώρα και δουλεύαμε μέχρι τις 6 το πρωί πριν έρθουν να ξεκινήσουν. Ξανακρύβαμε τα μηχανήματα, φεύγανε τα φυλάδια μαζί με τη ζάχαρη το πρωί. Για να μην σας πιάσουν. Και ήταν πολύ καλά οργανωμένο αυτό το πράγμα. Αλλά άμα δεις τις φωτογραφίες που έχουν τυπωθεί από αυτά τα έχω μέσα στο βιβλίο που έχω βγάλει, αλλά είναι εκτός κυκλοφορίας. Πραγματικά είμαι πολύ περήφανος για αυτό το πράγμα. Εντυπωσιακό. Επειδή είμαστε στην Κύπρο, να έρθουμε στο τώρα. Στο τώρα. Μην με ρωτήσεις για το φιδία. Πού το ξέρετε? Γιατί όλοι αυτό με ρωτάνε. Ναι, τι είναι αυτός ο φιδίας? Τι είναι αυτός ο φιδίας? Να ρωτήσετε τα νέα παιδιά. Αυτός είναι influencer από το, πώς το λένε, από το YouTube. Λέει ότι δεν ξέρω από πολιτική και πήρε 20%. Βγήκε ευρωβουλευτής, τρίτος. 20%. Ξέρεις τι σημαίνει 20%? Αυτό τι είναι τώρα, καινούργια μόδα? Δεν θα το δούμε και σε εμάς εδώ, ας πούμε, κάποια στιγμή? Κοίτα, η εύκολη απάντηση είναι ότι υπάρχουν περίπου σε κάθε χώρα 30% ψεκασμένοι. Όταν είναι ψεκασμένοι τι εννοούμε? Ο ένας με πιστεύει, ακραίες απόψεις δηλαδή? Όχι ακραίες απόψεις. Ο ένας πιστεύει ότι η γη είναι επίπεδη. Έχουν πάει δορυφόροι, έχουν βγάλει φωτογραφίες, φαίνεται η γη, σου λέει όχι είναι επίπεδη. Του λες γιατί το λες ότι είναι επίπεδη? Λέει γιατί έχεις δει νερό να κάνει κούρμπα? Δεν μπορεί το νερό, λέει, αν ήταν Σωστό είναι αυτό που λέει. Επίσης και εσύ. Ο άλλος, ο τραγουδιστής, μας λέει, πώς το λένε, το ότι η σκόνη είναι, πώς το λένε, μας στέλνουν για να μας αποβλακώσουν. Δεν είναι αφρικανική σκόνη. Δεν το έχεις ακούσει αυτό? Έχω ακούσει για τη σκόνη που ρίχνουν για τη βροχή ή για τα κουνούπια. Άλλο αυτό, όχι. Υπάρχει άλλη σκόνη που μας ψεκάζουν τα αεροπλάνα για να μας απαυλακώσουν, για να κυριαρχήσει ο Bill Gates. Για τον Bill Gates δεν το έχω ακούσει. Πώς δεν το Εγώ κουρασμένος νιώθω έτσι κι αλλιώς. Τώρα δεν ξέρω αν είναι από τη σκόνη ή κάτι άλλο. Όχι κουρασμένος, να μας απαυλακώσουν. Να μην δουλεύει το μυαλό. Να μην δουλεύει το μυαλό. Λοιπόν, αυτοί όλοι που έχουν αυτές τις είναι περίπου 30% σε κάθε χώρα. Εντάξει, το να υπάρχουν κάποιοι που να μην συμφωνούμε όλοι δεν κάνουμε με όλους, έτσι κι αλλιώς. Αλλά αυτό, από το σημείο αυτό μέχρι το να εκφραστεί στην κάλπη και να καταλήξει στο να εκλεγεί και ένα πρόσωπο μέσω αυτής των απόψεων, είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε πρώτη φορά. Όχι. Πόσο, στην Κύπρο τώρα, YouTuber, χωρίς κόμμα. Ναι, τι σημασία έχει. Λοιπόν, βλέπετε, είναι η επιρροή των μέσων. Εάν αυτός είχε πόσες χιλιάδες ακόλουθους είχε, οι οποίοι επηρεαστήκαν από αυτά που έλεγε. Πράγμα που πρέπει, αν θέλεις, το έχουν πιάσει και οι δικοί μας. Γι' αυτό και ξεκινήσανε με το TikTok. Τελευταίες εκλογές ήταν οι εκλογές του TikTok. Αυτό το καταλάβαμε. Ωραία, λοιπόν. Και από εδώ και μπρος, οι πιο πολλές εκλογές θα δεις ότι θα επηρεάζονται περισσότερο από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχουν σταματήσει να έχουν σημασία οι μεγάλες συγκεντρώσεις.
Αυτό έχει τελειώσει εδώ και πόσα χρόνια. Ναι, μα από τον καιρό που βγήκαν τα μέσα, γιατί σου δίνεται η δυνατότητα, αν τυχόν είσαι επιτυχημένος, να έχεις το ακροατήριό σου να μην περιορίζεται γεωγραφικά ή χωροταξικά. Ναι. Αυτό είναι μεγάλη δύναμη, τεράστια δύναμη. Ο Eric Schmidt της Google έχει πει ότι το ίντερνετ είναι η μεγαλύτερη επανάσταση η οποία έχει γίνει, η οποία δεν έχει αρχηγό. Το έχετε καταλάβει. Δεν υπάρχει κανείς που ελέγχει αυτό το πράγμα. Άρα σε κάποια από τις επόμενες εκλογές μπορούμε να δούμε και μέσω τεχνητής νοημοσύνης ένα πρόσωπο να εμφανίζεται. Όχι μόνο αυτό. Που να εκλεγεί, να καταφέρει να εκλεγεί, να πείσει έναν κόσμο. Όχι μόνο αυτό, αλλά φέτος στον Ντάβος ήταν το μεγαλύτερο θέμα της συζήτησης, ήταν αυτό που λες τώρα. Το ότι πόσο με την τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούν ουσιαστικά να πείσουν κόσμο να κάνει κάτι το οποίο, δηλαδή θα του δείχνουν μια εικόνα η οποία δεν είναι πραγματική. Ναι. Δηλαδή για φαντάσου να δεις, να βλέπεις το Μητσοτάκη παραμονή των εκλογών να έλεγε, ξέρω εγώ, ότι θα κόψω τους μισθούς. Ήρθε οδηγία από την Ευρωπαϊκή Ένωση επειδή αυξήθηκε το έλλειμμα και να τον βλέπεις να είναι μέσα του Μαξίμου, να μιλάει και να μην Η φωνή του η χρειά. Η φωνή του η χρειά. Καλά που μου το έθιξες τώρα. Ξέρεις πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Το 2000, πότε ήταν που πήγε η αποστολή στο φεγγάρι, το Απόλλω 10. Είναι 20 τόσα χρόνια. Επί Νίξον ήταν, λοιπόν. Λέμε και το... Ναι, την πρώτη αποστολή. Την πρώτη λέμε τώρα. Την πρώτη αποστολή στο φεγγάρι. Η πρώτη ήταν πόσο, 60, τέλη 60. Νομίζω ότι ήταν 67. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Ο Νίξον είχε ετοιμάσει ένα λόγο σε περίπτωση αποτυχίας. Αυτός ποτέ δεν εκφωνήθηκε. Μετά από χρόνια, σε ένα πανεπιστήμιο, πήραν τον λόγο, πήραν ένα ηθοποιό, ο οποίος εκφώνησε τον λόγο, πήραν βίντεο του Νίξον από άλλες ιστορίες και έφτιαξαν ένα βίντεο το οποίο βλέπεις τον Νίξον να είναι θλιμμένος και να εκφανεί τον λόγο ότι σκοτωθήκαν οι αστροναύτες μας. Λοιπόν, τεχνητή νοημοσύνη. Ήταν η αρχή της, ήταν ο προάγγελο. Τώρα αυτό το πράγμα που τους πήρε, για να καταλάβεις, μήνες να το κάνουνε, τώρα αυτό μπορεί να γίνει σε real time. Δηλαδή εγώ να μιλάω έτσι αυτή τη στιγμή και να έχουν προετοιμάσει εδώ οι συνεργάτες και αντί να τα λέω εγώ αυτά, να εμφανίζεται ένας άλλος άνθρωπος και να τα λέει με τη χρειά της φωνής του και να μην καταλαβαίνει τη διαφορά. Μα το βλέπουμε τώρα σε πρόσωπα πολύ γνωστά, τα ξέρουμε δηλαδή, ηθοποιούς, δημοσιογράφους, παρουσιαστές, μέχρι και τον Αρχιεπίσκοπο είδαμε, να διαφημίζουν προϊόντα σε κοινή θέα δηλαδή, στο διαδίκτυο. Ναι, αλλά αυτό έχουν καταφέρει να το κάνουν σε real time, δηλαδή αυτή τη στιγμή που γράφεται αυτή η εκπομπή να είναι ζωντανή. Δηλαδή να αλλάζει το πρόσωπο και να το βλέπεις την ίδια ώρα. Δεν είναι ύστερα από η επεξεργασία να γίνεται σε πραγματικό χρόνο. Ναι, αυτό είναι εντυπωσιακό. Μέχρι που θα φτάσει αυτή η ιστορία δεν ξέρει κανείς βέβαια, έτσι, με τεχνολογία πια. Νομίζω ότι σε λίγο καιρό θα χρειαστεί, ειδικά τα κανάλια, πριν παίξουν οποιοδήποτε βίντεο, να το επεξεργάζονται με τεχνητή νοημοσύνη για να δουν αν είναι παράγωγο της τεχνητής νοημοσύνης, είναι πραγματικό. Γιατί από τα πίξελ μπορεί να το καταλάβεις. Αλλά εάν το προβάλλεις δεν μπορεί να το καταλάβεις. Ενώ αν αναλύσεις τα πίξελ που τα καταλάβεις. Λοιπόν, θα πρέπει να αναπτύξουν μια τέτοια πλέον τεχνολογία για να μην μας δείχνουν εικόνες οι οποίες, γιατί η δύναμη της εικόνας είναι πολύ δυνατή. Ναι, βέβαια. Δεν μου λέτε κάτι. Σε αυτά... Και να προσθέσω κάτι άλλο πριν. Και δεν έχει νόημα η διάψευση. Ξέρεις γιατί. Γιατί άλλος είδε την εικόνα και άλλος θα δει τη διάψευση. Ναι. Έτσι καθώς οδεύουμε και προς το τέλος της κουβέντας, έτσι το έχω απορία όλα αυτά τα χρόνια με αυτή τη δημόσια παρουσία, με τις εκλογές, με το ένα με το άλλο. Καμιά πρόταση από κανένα κόμμα έχετε δεχτεί?
Ευτυχώς Μην όχι. πείτε όχι. Δεν θα σας πιστέψω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ευτυχώς όχι. Ευτυχώς όχι. Ποτέ. Ούτε ένας δεν βρέθηκε. Ούτε ένας. Ούτε ένα. Τη συμβουλή Ούτε εξαντανακλάσεως από δίπλα να στείλει κάποιον. Ζητάνε, αλλά να μου προτείνουν ούτε θα την δεχόμουν. Όπως καταλαβαίνεις. Είναι Γιατί στο μοναδικός Έλληνας που δεν θέλει να γίνει υπουργός. δεν είσαι στα καλά σου, νομίζω. Πιο πολύ. Θα σου πω κάτι. Μια φορά μεταξύ σοβαρού για αυτό, δεν θα πω το όνομα, πρότεινα σε ένα πολύ επιτυχημένο επιχειρηματία, πραγματικά πολύ επιχειρηματία, πρέπει να μου το λέω, κοίταξε να δεις, η Ελλάδα έχει ανάγκη από ανθρώπους που να σκέφτονται σαν και εσένα. Γιατί δεν βάζεις υποψηφιότητα? Και η και μου λέει βλάκας είμαι. Γι' αυτό ήταν και επιτυχημένος επιχειρηματίας. Λοιπόν, θα τα πούμε υπό κανονικές συνθήκες σε 3 χρόνια από τώρα. Να σου πω, εγώ έκανα μια πρόβλεψη προχθές στο Sky. Τι, ότι θα έχουμε πρόορες εκλογές? Όχι, Αλλά... τότε μπορεί να είναι οι τελευταίες εκλογές που έχω κάνει τώρα. Σώπα καλά. Έλα, λοιπόν. Τελειώσουμε λίγο αισιόδοξα, είπαμε. Αισιόδοξα τελειώνω. Αν δεν είμαι κακά, θα τα πούμε σε 3 χρόνια. Λοιπόν, θα τα πούμε, είμαι σίγουρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δρυμιώτη. Ευχαριστούμε.